Σύνθετη λέξη, μόμος και γέρος, ο αξιοκατάκριτος δηλαδή γέρος που προκαλεί το γέλιο μας, είναι ένα από τα έθιμα το οποίο παρουσιάζει ιδιαίτερο εθνολογικό και δραματολογικό ενδιαφέρον. Αποτέλεσε τους προπομπούς του έντεχνου λαϊκού ερασιτεχνικού θεάτρου στις δύο ακτές του Ευξήνου Πόντου. Το έθιμο προέρχεται από τα χωριά της επαρχίας Ματσούκας, ενώ στα νεότερα χρόνια πήρε χρώμα εθνικό και οι μωμόεροι φόρεσαν φουστανέλα. Είναι αυτοσχέδιος λαϊκός θίασος που εμφανίζονταν στα σπίτια, τα σταυροδρόμια και τις πλατείες των χωριών και των πόλεων του Πόντου και έστειναν μικρές ή μεγάλες παραστάσεις, έχοντας κατά τόπους διαφορετικές ονομασίες. Το 12ήμερο Χριστούγεννα Πρωτοχρονιά Θεοφάνεια κυριαρχούσε στην καρδιά του ποντιακού ελληνισμού. Το αρχικό τους περιεχόμενο ήταν μαγικοθρησκευτικό και ο σκοπός τους συνίστατο στο να προκαλέσουν την καλλιχρονία, καθώς και τη γονιμότητα της γης και της φύσης. Γι' αυτό και η θίαση εμφανίζονταν γύρω στις χειμερινές τροπές του ηλίου, τότε που ο σπόρος αρχίζει να ανασθένεται μέσα στο χώμα. Οι Τούρκοι παρακολουθούσαν χωρίς συμμετοχή, ενώ τα παραγγέλματα δίνονταν στην τουρκική γλώσσα, κάτι το οποίο αποτελούσε βασική προϋπόθεση για να ξεκινήσει το έθιμο. Το 1964 το Ροδοχώρι δημιούργησε για πρώτη φορά τη δική του ομάδα μωμόερων. Το χορευτικό συνοδεύουν με τη λύρα του ο Σκεντερίδης ο Γιώργος και τον ταούλι ο Καρυπίδης Παναγιώτης.
θυμηθούν ότι ο ποντιακός ελληνισμός είχε παρελθόν, έχει παρόν, έχει και μέλλον. Τέτοιες εικόνες είναι που γεμίζουν με λάδι το καντήλι της παράδοσης για να φωτίζει το δρόμο που οδηγεί σε εκείνες τις αλυσμόνιδες πατρίδες του πόντου. Ο σύλλογος μας θέλει να σας προσφέρει έναν πίνακα ζωγραφικής, στον οποίο απεικονίζεται ένας χορευτής μωμόερος. Ευχαριστούμε πολύ τα παιδιά για την τιμή που μας κάνανε να είναι εδώ απόψε. Είναι από πολύ μακριά. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι αυτό που είδαμε απόψε είναι πολύ πρωτόγνωρο για μας εδώ, που είμαστε λίγο απόμακρα από τους άλλους πόντιους, και πιστεύω ότι η φιλοξενία μας θα ήταν και να σας άρεσε και να ήταν αρκετή στις προσδοκίες σας. Σας ευχαριστήσουμε θερμά για τη φιλοξενία και τη δυνατότητα που μας δώσατε να ζωντανέψει ο διγενής Ακρίτας στο άκουσμα της ποντιακής λύρας στον τόπο σας. Να ενώσουμε τις μουσικές μας παραδόσεις, να συνάψουμε ισχυρές φιλίες, οι οποίες θα μας δώσουν την ευκαιρία να ξαναβρεθούμε σε παρόμοιες πολιτιστικές δραστηριότητες και στο δικό μας χωριό, το Ροδοχώρι Νάουσας. Και πάλι σας ευχαριστούμε.
Σύλλογο Ροδοπορείου. Όπως είδατε λοιπόν, τίποτα δεν χάνεται ούτε ξεχνιέται όταν ζει και υπάρχει μέσα στις καρδιές των ανθρώπων. Γι' αυτό και όλες οι παραδόσεις μας φυλάσσονται με τρόπο ιερό, σαν φυλακτό, στη σκέψη και στις καρδιές μας.